Φίλοι μας, γεια σας. Να πούμε κι εμείς με τη σειρά μας, καλή Ανάσταση και χρόνια πολλά για τις ημέρες αυτές της ειρήνης, της αγάπης, της αλληλεγγύης. Βρισκόμαστε εδώ σήμερα για να μοιραστούμε μαζί σας κάποιες σκέψεις μας σχετικά με το νόημα αυτών των ημερών. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Μια ιδέα στο πέρασμα των αιώνων, μέσα στην εναλλαγή του χρόνου και την ποικιλία του χώρου, μπορεί να αλλοιωθεί το νόημά της και τελικά να εκδηλωθεί και να εφαρμοστεί κατά τρόπο παντελώς διαφορετικό από τον αρχικό της προορισμό και το αρχικό της περιεχόμενο. Κάτι τέτοιο συμβαίνει, κατά την ταπεινή πάντοτε προσωπική μας άποψη, με την χριστιανική αγάπη. Ο Χριστός, ο οποίος ήταν χορτοφάγος, δίδαξε την αγάπη εννοώντας το σεβασμό και την αλληλεγγύη προς όλα τα νοήμωνα συναισθανόμενα πλάσματα, τους ανθρώπους και τα ζώα. Σήμερα όμως, δυστυχώς, 2.000 χρόνια μετά, έχουμε φτάσει επιτρέψτε μου τη λέξη παραλογισμό, να γινόμαστε θειασότες, μέτοχοι και κοινωνοί ενός αιμοσταγούς, βάρβαρου, αναχρονιστικού, ξενόφερτου εθήμου, που είναι το σούβλισμα του Οβελία, το παραδοσιακό ψήσιμο του αρνιού. Οι γραφές, η βίβλος, η Παλαιά και η Καινή Διαθήκη βρίθουν από αποτρεπτικές προς την κρεατοφαγία αναφορές, αλλά πέρα από τις όποιες πολιτικές, φιλοσοφικές, ιδεολογικές, θεοσοφικές προσεγγίσεις του καθενός μας, νομίζω ότι το πιο ασφαλές και αξιόπιστο χειριστικό εργαλείο για την ψηλάψη μιας αλήθειας είναι η επιστήμη. Σήμερα λοιπόν η επιστημονική κοινότητα έχει καταλήξει στο συμπέρασμα όσον αφορά την οργανική φύση του ανθρώπου, ότι ανήκει κατά 100% στα χορτοφάγα όντα. Δεν έχει κάποια σχέση με την πανφαγία ή τη σαρκοφαγία. Αυτό τεκμηριώνεται με πάρα πολλά δεδομένα ανατομικής και ιατρικής φύσεως. Εμείς θα σταχυολογήσουμε κάποια που θεωρούμε σημαντικά. Το έντερό μας έχει περίπου 10 με 12 φορές το μήκος του σώματός μας. Αντίθετα, το έντερο των παφάγων και των σαρκοφάγων ζώων έχει περίπου 3 έως 6 φορές το μήκος του σώματός τους. Αυτό συμβαίνει διότι το ζωικό παράγωγο, το κρέας και τα ζωικά παράγωγα, όντας ιδιαίτερα τοξικά, δηλητηριάζουν και τοξινώνουν μέσω του αίματος στον οργανισμό και γι' αυτό πρέπει να αποκλειθούν γρήγορα. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος, παρά την φυτοφαγική του φύση, καταναλώνει ζωικά παράγωγα, εγκλωβίζεται μέσα στο μακρύ εντολικό σωλήνα η ζωική πρωτεΐνη, με αποτέλεσμα να προκαλούνται βραχυπρόθεσμα ή μακροπρόθεσμα σοβαρές ασθένειες και προβλήματα στην υγεία. Το σάλιο μας έχει πολλά υδατανθρακικά πρωτεϊνικά ένσημα και όχι πρωτεϊνικά, όπως συμβαίνει με τα σαρκοφάγα ή τα πανφάγα ζώα, για την καλύτερη επεξεργασία των φυτικών τροφών. Επίσης, πολλά άλλα χαρακτηριστικά, όπως η άδειλος αναπνοή, ο υδρότας, φαινόμενα που δεν απαντώνται στα σαρκοφάγα ζώα, τα συναντάμε μόνο στον άνθρωπο και τα φυτοφάγα ζώα. Οι ώρες του ύπνου, θα έχουμε παρατηρήσει, αν έχουμε κάποιοι από εμάς γάτες στο σπίτι, ότι κοιμούνται πολλές ώρες, των σαρκοφάγων είναι πολύ περισσότερες, αντιθέτως των φυτοφάγων και του ανθρώπου είναι πολύ λιγότερες. Ή ακόμα η ανατομία του πεπτικού συστήματος ή η ανατομία της στοματικής κοιλότητας προσωμιάζουν απόλυτα προς τα φυτοφάγα ζώα. Τα δόντια μας είναι κοντά, μικρά, επίπεδα, δεν είναι κοφτερά και αιχμηρά για να κατασπαράξουν τις άρκες όπως χρειάζεται να κάνουν τα σαρκοφάγα. Ακόμα και οι κοινόδοντες, γιατί ξέρετε, πολλοί οπαδοί της κρεατοφαγίας χρησιμοποιούν αυτό το επιχείρημα, την ύπαρξη δηλαδή κοινοδόντων στους ανθρώπους, είναι απαραίτητη αποδεδειγμένα για την επεξεργασία των σκληρών τροφών. Άλλωστε, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι τα κατεξοχήν φυτοφάγα ζώα, όπως είναι ο ρινόκερος, ο χιμπατζής, πολλά είδη υποειδών, βοηδών, διαθέτουν τους μεγαλύτερους κοινόδοντες στο ζωικό βασίλειο. Ένας άλλος τρόπος, πέρα από τα επιστημονικά δεδομένα, για να προσεγγίσουμε μια αλήθεια, είναι και η προσφυγή στην λογική. Η κοινή λογική, λοιπόν, καταδεικνύει ότι αν βρεθούμε ενώπιον ενός
ζώου από αυτά που συνηθίζουμε να καταναλώνουμε, όπως είναι ένα κατσίκι, ένα γουρούνι, μία κότα, ένα ψάρι, μια αγελάδα, δεν θα μας δημιουργηθεί η επιθυμία να το θυρεύσουμε, να το καταδιώξουμε, να το συλλάβουμε, να το κατασπαράξουμε με τα κοφτερά μας δόντια και τα μακριά μας, τα αιχμηρά μας νύχια και μετά να το φάμε χωρίς επεξεργασία με διάφορα πολιτισμικά υλικά, όπως είναι μαγειρικά σκεύη, μαχαίρια κτλ. Διότι ο Θεός φυσικά δεν μας γέννησε μαζί με ένα κύμα, μαζί με ένα φούρνο μικρό κυμάτων ή με ένα αγκαζάκι. Αν παρόλα αυτά το τρώγαμε το κρέας έτσι όπως είναι ομό, καταλαβαίνουμε ότι θα μας δημιουργούνταν σοβαρά προβλήματα στην υγεία και στην πέψη. Αυτό που σκεφτόμαστε είναι ότι πρέπει να επανασυνδεθούμε με αυτό που ήμασταν εμείς οι ίδιοι κάποτε. Με αυτό που νιώθαμε όταν ήμασταν παιδιά, που είχαμε ευαισθησία, μεγαλύτερη συμπόνια και αγάπη απέναντι στους βιολογικούς μας εταίρους που είναι τα ζώα. Γιατί μετά, σαν να συνέβη κάτι στην πορεία, και μέσα από τους μηχανισμούς της προπαγάνδας, όπως είναι η διαφήμιση, η τηλεόραση, τα κοινωνικά ήθη και έθιμα, ακόμα και η οικογένεια, η θρησκεία, αποκτήσαμε μία αδιαφορία και μία σκληρότητα απέναντι σε αυτά. Γι' αυτό λοιπόν, αν βάλουμε ένα παιδί σε ένα δωμάτιο μαζί με ένα λαγουδάκι και ένα μήλο, πόσες πιθανότητες πιστεύετε ότι υπάρχουν να παίξει με το μήλο και να φάει το λαγουδάκι? Φυσικά, καμία. Να πούμε εδώ δύο λόγια για το γάλα. Τα ζώα, οι αγελάδες, παραδείγματος χάριν, όντας θηλαστικά, όπως και ο άνθρωπος, προκειμένου να παράγουν γάλα, θα πρέπει πρώτα να μείνουν έγκυα. Για να γίνει αυτό, χρησιμοποιούνται διάφορες φρικιαστικές μέθοδοι, όπως είναι ηλεκτροσόκ στο αρσενικό, ώστε να συλλέξουν το σπέρμα, και σπερματεγχύσεις με σωλήνες στο θηλυκό, ώστε να το γονιμοποιήσουν. Πολλοί ξεχνάνε την αξία της μητρότητας, η οποία είναι ίδια για όλα τα πλάσματα, δεν ισχύει μόνο για τους ανθρώπους. Παραδείγματος χάριν, οι αγελάδες, όταν τους παίρνουν το μωρό, τις περισσότερες φορές πέφτουν σε κατάθλιψη, γι' αυτό και τους χορηγούνται αντικαταθλιπτικά, τα οποία μαζί με όλες τις υπόλοιπες ορμόνες, τα αντιβιωτικά και τις τοξίνες περνάνε στο γάλα και φυσικά στον δικό μας οργανισμό. Οι αγελάδες αρμέγονται 3 με 4 φορές την ημέρα, με αποτέλεσμα οι μαστοί να γεμίζουν αίμα και πίον, και τα ζώα να παθαίνουν διάφορες ασθένειες, όπως είναι καρκίνος και μαστίτιδες. Και από εκεί που κανονικά στη φύση θα ζούσαν περίπου 25 χρόνια, ζουν 3 με 4 χρόνια. Στη συνέχεια στέλνονται στο σφαγείο, χωρίς αναισθητικό, γιατί αυτό είναι και χρονοβόρο και οικονομικά δύσκολο. Και το μωρό, εάν είναι αρσενικό, στέλνεται κατευθείαν στο σφαγείο ως μοσχαράκι γάλακτος ή αρνάκι γάλακτος. Και το θηλυκό θα ακολουθήσει την μοίρα της μητέρας του. Γι' αυτό καταλαβαίνουμε ότι τα γαλακτοκομικά προϊόντα περιέχουν πολύ περισσότερη βία από όσο ένα κομμάτι κρέας. Ακούγοντας κανείς όλα αυτά, βέβαια, αναρωτιέται ότι τελικά δεν μένουν πολλά πράγματα να φάει, αφού αφαιρούνται από το καθημερινό σύνηθες διαιτολόγιό του βασικά συστατικά, όπως είναι το κρέας, τα ψάρια, τα γαλακτοκομικά προϊόντα. Αυτό είναι, κατά τη γνώμη μας, ένας αποπροσανατολιστικός προβληματισμός που παραχαράζει την πραγματικότητα, διότι οι επιλογές είναι πραγματικά πάρα πολλές και σίγουρα όχι λιγότερες από αυτές που έχουν οι σαρκοφάγοι. Όχι μόνο μπορεί να καταναλώσει κυπευτικά, δημητριακά, ζυμαρικά, πατάτες, όσπρια, ρύζια, μακαρόνια, φρούτα, καρπούς, σαλάτες, χορταρικά, αλλά το κυριότερο κατά τη γνώμη μας είναι ότι δεν χρειάζεται κανείς πλέον να στερηθεί τις αγαπημένες του γεύσεις, αρκεί να αλλάξει τα συστατικά, τα υλικά παρασκευής. Μπορεί δηλαδή, όπως κάνουμε και εμείς στις διάφορες χορτοφαγικές ομάδες, να φάμε παστίτσιο, μουσακάδες, σουβλάκια, μπιφτέκια, πολύ ωραία γλυκά,
τα οποία είναι βασισμένα σε φυτικά παράγωγα, όπως είναι η σόγια, τα ρεβίθια, οι φακές, και δεν χρειάζεται να καταφύγουμε στη χρήση των παραδοσιακών συμβατικών υλικών. Για αυτά τα φαγητά έχω να κάνω δύο παρατηρήσεις. Πρώτον, ότι ως προς τη γεύση προσομοιάζουν πάρα πολύ με τα συμβατικά, σε βαθμό που πολλοί φίλοι να μας λένε ότι είστε σίγουροι ότι δεν έχετε βάλει μέσα κρέας, δεν καταλαβαίνουμε καν τη διαφορά. Αφενός και αφετέρου, κατά το δικό μου τουλάχιστον γαστρονομικό κριτήριο, το οποίο είναι ένα υποκειμενικό θέμα, αλλά από ό,τι βλέπω και κατά των περισσότερων, είναι πιο νόστιμα από τα συμβατικά. Αυτός είναι και ο λόγος που πολλοί άνθρωποι, χωρίς να είναι vegan, προτιμούν τα vegan φαγητά, διότι λόγω της γεύσης τους μόνο και μόνο. Βλέπουμε άλλωστε αυτές τις ημέρες της νηστείας ότι vegan προϊόντα πραγματικά στην αγορά φεύγουν πάρα πολύ, κάνουν θράψη. Εδώ να πούμε και δύο λόγια για τον όρο vegan. Vegan σημαίνει την αποχή από το κρέας και όλα τα ζωικά παράγωγα, όπως είναι το αυγό, το μέλι, το γάλα. Και λέγοντας γάλα, εννοώ και το τυρί, το βούτυρο, τα παγωτά, τα γιαούρτια. Επίσης, οι vegans δεν φοράνε δέρμα, γούνα, μαλλί, μετάξι. Δεν στηρίζουν επιχειρήσεις όπως η ζωολογική κήπη και τα τσίρκα που εκμεταλλεύονται τα ζώα για την ψυχαγωγία. Και φυσικά αποφεύγουν να αγοράζουν φαρμακευτικά προϊόντα και καλλιτικά προϊόντα στα οποία έχουν γίνει πειράματα στα ζώα. Ο κόσμος πλέον έχει αρχίσει να αφυπνίζεται. Σε αυτό βοήθησε βέβαια πάρα πολύ και οι τεχνολογίες, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το διαδίκτυο. Η χορτοφαγική τάση αποτελεί αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο κίνημα κοινωνικής δικαιοσύνης παγκοσμίως, το οποίο αποτυπώνεται και δημογραφικά με εκοφαντικό τρόπο, δεδομένου ότι 600 περίπου εκατομμύρια άνθρωποι ακολουθούν το χορτοφαγικό-φυτοφαγικό μοντέλο. Άλλοι το κάνουν για ηθικούς λόγους, όπως οι vegans, από αλληλεγγύη, σεβασμό και συμπόνια δηλαδή προς τα ζώα. Άλλοι το κάνουν για λόγους υγείας, γιατί όλοι θα γνωρίζουμε ότι με την χορτοφαγική διατροφή υπηρετούμε την υγεία μας σε πάρα πολύ υψηλό βαθμό. Γι' αυτό και ασθένειες όπως είναι ο καρκίνος, η αιπάρατη νόσος, που είναι η παγκόσμια μάστιγα και πλήττει περίπου 1 στους 2 ανθρώπους, καταγράφουν μηδαμινά ως ανύπαρκτα ποσοστά στην χορτοφαγική κοινότητα. Το ίδιο συμβαίνει και με άλλες ασθένειες όπως είναι η αθυροσκλήρωση, η νεφρική ανεπάρκεια, τα εγκεφαλικά, τα καρδιαγγειακά νοσήματα, τα οποία πραγματικά απαντώνται με μεγάλη σπανιότητα και οφείλεται κυρίως σε κάποιους κληρονομικούς ή περιβαλλοντολογικούς παράγοντες. Τα ζώα είναι αυτή τη στιγμή ακόμα που μιλάμε, βρίσκονται στιβαγμένα σε αυτά τα κολαστήρια, τα οποία εμείς αποκαλούμε βιομηχανικές φάρμες, εκτροφία, σφαγεία, ζουν σε άθλιες συνθήκες, χωρίς τις στοιχειώδες δυνατότητες και συνθήκες υγιεινής και καθαριότητας, χωρίς εξαρισμό, χωρίς φως, χωρίς αγάπη, χωρίς παιχνίδι, χωρίς στοργή, χωρίς καν τη δυνατότητα να μπορούν να κινηθούν ή να ανοίξουν τα φτερά τους, δεδομένου ότι βρίσκονται μέσα σε στενά κλουβιά, βλέπουν το ένα το άλλο καθώς σφάζεται, η μάνα βλέπει τα παιδιά, το κάθε ζώο βλέπει τους οικείους του. Ξέρετε, αυτές οι τροπιαστικές εικόνες που προσβάλλουν τις αξίες του πολιτισμού μας και την παιδεία μας, δεν μπορούμε να τις προβάλλουμε γιατί υπάρχει απαγόρευση από το Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο. Προτρέπουμε όμως τον καθένα από εμάς να χρησιμοποιήσει τον υπολογιστή. Υπάρχει μια αμερικανική εταιρεία, η PETA, τη βλέπουμε στην οθόνη μας, η οποία καταγράφει με κρυφές κάμερες τι πραγματικά υφίστανται αυτά τα πλάσματα σε αυτά τα κολαστήρια που προαναφέραμε. Μάλιστα έχει και πολλά νομικά προβλήματα συγκεκριμένη εταιρεία λόγω του έργου που επιτελεί, διότι όπως καταλαβαίνετε αφυπνίζει συνειδήσεις και έτσι εμποδίζει τη ροή της αγοράς και της οικονομίας. Αυτό που ζητάμε
είναι να επαναπροσδιορίσουμε τη στάση μας απέναντι στους βιολογικούς μας εταίρους, στα ζώα, και να στραφούμε προς το χορτοφαγικό μοντέλο, διότι θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι το 99% περίπου των ζώων που παράγονται τεχνητά από τον άνθρωπο προορίζονται για διατροφή και το υπόλοιπο 1% για άλλες χρήσεις, όπως είναι η ένδυση, η ψυχοαγωγία, τα πειράματα κτλ. Ζητάμε λοιπόν και προτρέπουμε, εν ώψη και αυτών των ημερών, όχι να αγαπάμε τα ζώα, όχι να φροντίζουμε τα ζώα, απλώς να σεβαστούμε τα στοιχειώδη δικαιώματά τους, που είναι το δικαίωμα στην υγεία, στην επιβίωση, στη ζωή, στη σωματική ακεραιότητα και στην αρτιμέλεια. Ζητάμε να το κάνουμε αυτό για να βγούμε πολλαπλά κερδισμένοι. Κερδισμένοι θα βγουν όχι μόνο τα ίδια τα ζώα, όχι μόνο ο πλανήτης, γιατί θα πρέπει εδώ να σημειώσουμε ότι υπάρχει και μια πολύ σημαντική οικολογική διάσταση στη χορτοφαγία, φαινόμενα που από μια πρώτη ματιά φαίνονται ασύνδετα με την κτηνοτροφία και την κατανάλωση ζωικών παραγωγών, όπως είναι η υπερθέρμανση του πλανήτη, η τρύπα του όζοντος, η αποψήλωση των δασών, η λειψιδρία, γιατί θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι το νερό θα είναι ο χρυσός του μέλλοντος και θα γίνονται ακόμα και πόλεμοι γι' αυτό. Η παγκόσμια πείνα συνδέονται άρρηκτα με την κτηνοτροφία και την κατανάλωση κρεάτων και ψαριών. Προτρέπουμε τους τηλεθεατές μας να δουν ένα εξαιρετικό ντοκιμαντέρ, λέγεται Cowspiracy, το βλέπουμε στην οθόνη μας. Θα βγούμε λοιπόν κερδισμένοι όχι μόνο ως προς την προσφορά μας στον πλανήτη και στα ζώα, θα βγούμε κερδισμένοι και ως προς τους εαυτούς μας, βοηθώντας και στηρίζοντας την υγεία μας, την μακροζωία μας, γιατί θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι σύμφωνα με τα στατιστικά πλέον δεδομένα οι χορτοφάγοι ζουν περίπου 15 χρόνια πιο πολλά από τους μη χορτοφάγους. Ακόμα και την ίδια μας την τσέπη θα βοηθήσουμε, γιατί εύκολα αντιλαμβανόμαστε ότι η χορτοφαγική διατροφή είναι πιο φθηνή από τη μη χορτοφαγική διατροφή. Με λίγα λεφτά μπορεί κανείς στη λαϊκή αγορά να γεμίσει το καρότσι για μια εβδομάδα. Υπάρχουν πάρα πολλά φυτικά γάλατα, περίπου 15 ειδών. Αυτά είναι λίγο πιο ακριβά ακόμα από τα συμβατικά γάλατα, περίπου 1 ευρώ. Αλλήμον όμως αν βάλουμε στη ζυγαριά της οικονομίας τη ζωή, τον πόνο και τη δυστυχία αθώων άκακων ανυπεράσπιστων των πλασμάτων. Τα γάλατα αυτά υπάρχουν πλέον παντού σε όλα τα σούπερ μάρκετ της γειτονιάς μας, της γειτονιάς του καθενός, και μπορεί κάποιος να τα προμηθευτεί εύκολα. Θα βγούμε κερδισμένοι λοιπόν σε όλα. Ευχόμαστε λοιπόν και πάλι χρόνια πολλά. Και να πούμε και ότι με την κρεατοφαγική διατροφή ουσιαστικά στηρίζουμε τις φαρμακοβιομηχανίες, οι οποίες δεν θα βγάλουν λεφτά αν εμείς δεν πάσχουμε από κάποια ασθένεια. Οπότε καλό θα είναι. Σωστό και αυτό. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Ευχόμαστε σε όλους αγάπη, ειρήνη και χρόνια πολλά. Εγώ εύχομαι χρόνια αληθινά και ηθικά και να προσπαθήσουμε να δώσουμε στην αγάπη την έννοια που της αξίζει. Γεια σας. Χρόνια πολλά.